και έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας παρέας τον επιφανή καθηγητή, δραστήριο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και πρώην Υπουργό, τον κύριο Προκόπη Παυλόπουλο. Κύριε Παυλόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Κασιμάτη. Τελικά όλη αυτή η ιστορία με τη Θράκη και το ΣΥΡΙΖΑ και όλα αυτά που συνεχίζονταν επί αρκετά 24 ώρα να μας απασχολούν, καταγράψαμε σε όλα αυτά αριθμίες και γκάθες, με αποτέλεσμα, όπως επισημαίνουν και σήμερα τα νέα, ότι για να διορθώσει το φιάσκο της Θράκης η Κομμουνδούρου επιστρατεύει τώρα τον ήρωα της αντίστασης, τον Μανώλη Γλέζο, για την Ευρωβουλή. Ισχύουν όλα αυτά? Κύριε Κασιμάτη, οι γκάθες των πολιτικών κομμάτων και ιδίως της αντιπολίτευσης λίγη σημασία έχουν εφόσον δεν βλάπτουν τον τόπο. Και πολύ φοβάμαι ότι αυτή η γκάθα ή αυτός ο χειρισμός, όπως θέλετε πέστε τον, έχει βλάψει τον τόπο, γιατί δεν μπορεί να παίζει κανείς με θέματα τα οποία αφορούν την Ελλάδα, τον ελληνισμό και την πορεία του τόπου. Δεν μπορεί δηλαδή να γίνονται ενέργειες οι οποίες δίνουν όπλα στην Τουρκία, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ποιες είναι οι βλέψεις της Τουρκίας, ξέρουμε πολύ καλά ποιος είναι ο ρόλος του τουρκικού προξενείου στην περιοχή. Και κάτω από αυτές τις προϋποθέσεις είναι αδιανόητο, το τονίζω αδιανόητο, για λίγες ψήφους, για ψήφους που αφορούν ενδεχομένως τοπική αυτοδιοίκηση, εν πάση περιπτώσει επιρροές σε τοπικό επίπεδο, να γίνονται σφάλματα τα οποία βλάπτουν την εθνική υπόθεση. Θέτουν ένα αμφιβόλο δηλαδή ακόμα και δεσμεύσεις της Τουρκίας, οι οποίες ανάγονται στη συνθήκη της Λοζάνης. Κύριε καθηγητά, αυτές οι τέλος πάντων γκάφες και αριθμίες αφορούν και άλλα κόμματα, αφορούν και το κυβερνητικό σχήμα που πολλές φορές για να συγκεντρώσει τους απαραίτητους ψήφους συναλλάσσεται με πρόσωπα τα οποία έχουν ένα περίεργο παρελθόν. Εγώ θα σας θυμίσω, και δεν το κάνει και η σημερινή βεβαίως κυβέρνηση, ενώ το κομμάτι που αφορά τη Νέα Δημοκρατία, θα σας θυμίσω την τακτική της Νέας Δημοκρατίας όσο καιρό και εγώ μετέχω στο πολιτικό σκηνικό στη Νέα Δημοκρατία. Ποια ήταν η γραμμή που ακολούθησε ο κύριος Κώστας Καραμανλής και η γραμμή που ακολουθεί και σήμερα ο κύριος Σαμαράς. Ουδέποτε το τονίζω, και για οποιαδήποτε εκλογική αναμέτρηση, είτε σε τοπικό είτε σε εθνικό επίπεδο, έγινε οποιαδήποτε αξιοποίηση εντός εισαγωγικών στοιχείων της περιοχής, τα οποία είναι γνωστό ότι μόνο το εθνικό συμφέρον δεν απεργάζονται. Άρα λοιπόν αυτό δυστυχώς ανήκει σε άλλους χώρους και κυρίως στο χώρο της αριστεράς, η οποία πρέπει να το τονίσω αυτό το πράγμα, γιατί πρέπει να είναι κανείς δίκαιος με τα πράγματα. Πάντοτε στην περιοχή εκεί έπαιξε το δικό της παιχνίδι με καθαρά κομματικούς όρους. Η αριστερά έκανε πολλά λάθη και κάνει λάθη στην περιοχή. Η Νέα Δημοκρατία δεν τα διέπραξε ποτέ, γι' αυτό και δεν θυσίασε, το τονίζω, το δημόσιο συμφέρον στο εκλογικό της συμφέρον. Παρ' όλα αυτά έχετε τη δυνατότητα εσείς προσωπικά, κύριε Παυλόπουλε, να επικοινωνείτε με έναν πολιτικό πολιτισμό διαφορετικού επίπεδου, να μην ρίχνετε το επίπεδο και να αντιπαρατίθεστε με τους πολιτικούς σας αντιπάλους με επιχειρήματα, χωρίς όμως να μπαίνετε στην πολιτική των ύβρεων και των χτυπημάτων κάτω από τη μέση. Δηλαδή θέτετε τα πολιτικά επιχειρήματα, κατακεραυνώνετε τους αντιπάλους σας με συγκεκριμένα στοιχεία, στυλιτεύετε τα λάθη, αλλά μέχρι εκεί. Νομίζω πως αυτό επιβάλλει και ο πολιτικός πολιτισμός, αλλά και το συγκεκριμένο διακύβευμα. Αυτό είναι βασικό. Αλλά ξαναλέω ότι τούτη την ώρα ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει να κάνει μόνο με σφάλματα τα οποία αφορούν τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται τους υποψηφίους του. Αν ήταν αυτό δεν θα με ενδιαφέρει καθόλου. Θα έλεγα ας είναι στο κάτω-κάτω της γραφής πολιτικά με βολεύει ως Νέα Δημοκρατία. Εκείνο που δεν βολεύει είναι λάθος, το οποίο βλάπτει τον τόπο. Αυτό να το αναλογιστούν, και ξέρω ότι υπάρχουν πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ τα οποία το αντιλαμβάνονται με τον τρόπο που σας το λέω και εγώ τώρα. Φαντάζομαι στις ιδιαίτερες συνομιλίες που έχετε με συναδέλφους τους βουλευτές από άλλα. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συνομιλίες, έχουν εκφραστεί εμέσως πλην σαφώς και δημόσια. Τώρα είδαμε όμως, κοιτάξτε, είναι ένα θέμα αυτό που λέτε, αυτές οι αριθμίες, οι οποίες έχουν και ένα, ξέρετε, πέρα από τους συμβολισμούς και όλα αυτά και τα αδυνάτα που μπορεί να επιφέρουν στις σχέσεις της Ελλάδας με τρίτους, δείχνουν και ορισμένα άλλα πράγματα. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να επιλέγεις τον υποψήφιο περιφερειάρχη, για παράδειγμα στη Δυτική Ελλάδα, τον κύριο Καρυπίδη, και μετά από 24 ώρες να ανατρέπεις όλο το σχεδιασμό σου. Δεν είναι στην πρόσφατη περίπτωση της Τσιγκάνας να δημιουργείς
σε όλη αυτή την ιστορία και να είναι και το που λένε σου, δηλαδή μετά την άρνηση του κυρίου Λαζόπουλου, και να είναι το πρόσωπο το οποίο έχεις επιλέξει για το συγκεκριμένο ευαίσθητο χώρο και να μην ξέρεις το who is who, να μην ξέρεις δηλαδή τα βασικά πράγματα. Αυτό δείχνουν ότι ορισμένα πράγματα γίνονται στο πόδι. Ισχύει αυτό, κύριε Παυλόπουλε? Κατά τη γνώμη μου ναι, και δεν θα με ενδιαφέρει, σας είπα και πάλι. Και δεν το έχω κάνει και ποτέ. Αν ήταν χειρισμοί απειρίας οι οποίοι στο κάτω-κάτω βλάπτουν το κόμμα εκείνο το οποίο τους διαπράττει. Εκείνο που με νοιάζει όμως, όχι μόνο ως πολιτικό αλλά ως πολίτη, είναι λάθη τα οποία δεν βλάπτουν μόνο το κόμμα που τα κάνει, αλλά βλάπτουν τον τόπο. Μάλιστα. Το τονίζω. Αυτή την ώρα με τους χειρισμούς οι οποίοι συνέβησαν στην περιοχή, ενώ στην τόσο ευαίσθητη περιοχή της Θράκης, κάποιοι στο τουρκικό προξενείο τρίβουν τα χέρια τους. Είναι αδιανόητο. Το τονίζω, αδιανόητο, έστω και καθυποφοράν, έστω και χωρίς να το επιδιώκει κανείς, να τίθεται ένα αμφιβόλο η εφαρμογή της συνθήκης της Λοζάνης, ένα κεκτημένο του ελληνισμού, το οποίο δεν αμφισβητήθηκε από κανέναν, ούτε καν από την ίδια την Τουρκία. Τουλάχιστον εμφανώς δεν μπορεί να το κάνει. Όχι και να τις δίνουμε, ακόμα και αν δεν το επιδιώκουμε, γιατί δεν έχει σημασία τι επιδιώκεις και τι δεν επιδιώκεις. Δεν έχει σημασία στα εθνικά θέματα η πρόθεση σε ό,τι αφορά τη βλάβη του εθνικού συμφέροντος. Και μόνο το ότι συμβαίνει, αυτό αρκεί. Μην ξεχνάτε άλλωστε ότι στην πολιτική ένα λάθος μπορεί να ισοδυναμεί με έγκλημα. Να έρθουμε και στα θέματα της καθημερινότητας, με τα οποία και εσείς ως πρώην Υπουργός είχατε ασχοληθεί ιδιαίτερα με τα θέματα της καθημερινότητας του πολίτη. Είχαμε το θέμα από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, κύριε καθηγητά, κύριε Παυλόπουλε, για τις επαυτοφόρως συλλήψεις σχετικά με όσους έχουν χρέη στο δημόσιο. Και βέβαια είναι αναγκαίο να υπογραμμίσουμε και να πούμε ότι μόνο όσοι έχουν δόλο και εκφράζουν έτσι και κατά συρροή κάνουν αυτή την κίνηση θα πρέπει να συλλαμβάνονται επ' αυτοφόρο. Αυτή είναι μια σωστή σκέψη, κάτι όμως το οποίο δεν έχει ακόμα. Εσείς ξέρω από τον Νοέμβριο ασχολείστε και φωνάζετε και υψώνετε φωνές διαμαρτυρίας ώστε να τέλος πάντων λυθεί το ζήτημα αυτό και να γίνει με τον τρόπο αυτόν, με την προσέγγιση και την οπτική αυτή που λέμε τώρα. Ισχύει αυτό? Τι πρόκειται να γίνει? Να το βάλουμε στη σωστή του διάσταση το ζήτημα. Ναι. Το 2011 ψηφίστηκε ο νόμος 3943 από την κυβέρνηση Παπανδρέου, με υπουργό τον κύριο Παξαντίνου την εποχή εκείνη. Αυτός ο νόμος είναι ένα όνειδος για τον ποινικό μας και τον νομικό μας γενικότερα πολιτισμό. Διότι τι κάνει? Ποινικοποιεί την οφειλή προς το δημόσιο, ανεξάρτητα από το αν ο οφειλέτης του δημοσίου ή των νομικών προσώπων του ευρύτερου δημόσιου τομέα έχει ευθύνη, για να το πω έτσι λαϊκά, ή όχι. Αν δηλαδή έχει πτέσμα ή όχι. Με απλές λέξεις, το τονίζω, σήμερα, έτσι όπως ισχύει ο νόμος αυτός, και αν κάποιος έχει φτωχύνει, όχι από δική του υπαιτιότητα, αλλά γενικότερα από την κατάσταση του τόπου. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι φτωχός, δεν έκανε απολύτως τίποτε. Η ζωή τα έφερε έτσι και ιδίως η πολιτική που ακολουθήθηκε μέχρι σήμερα, ώστε ο άνθρωπος αυτός έχει καταστεί φτωχός, δεν μπορεί να πληρώσει. Αυτός ο άνθρωπος με βάση αυτό το νόμο μπαίνει φυλακή τουλάχιστον για πλημέλημα και υπό προϋποθέσεις συγκεκριμένες ακόμα και για κακούργημα. Αυτό είναι αδιανόητο. Διότι το ίδιο το Σύνταγμα στο άρθρο 7 παράγραφος 1 που καθιερώνει τον βασικό κανόνα νουλουμ κρίμε νουλα πένα στην ελεγγύη, κανένα έγκλημα, καμία ποινή χωρίς νόμο. Αυτό το Σύνταγμα επιβάλλει ώστε το έγκλημα, να υπάρχει δηλαδή αντικειμενική υπόσταση του εγκλήματος, προϋποθέτει υπαιτιότητα. Δηλαδή δόλο και για τα πλημελήματα και βαριά αμέλεια σε ορισμένες περιπτώσεις, αλλά κυρίως δόλο, οποιασδήποτε μορφής δόλου. Αλλά είναι αδιανόητο να υπάρχει αντικειμενική ποινική ευθύνη. Δηλαδή να συλλαμβάνεται κάποιος και δει με αυτόφορη διαδικασία και αυτός ο άνθρωπος να πηγαίνει μέσα επειδή χρωστάει, χωρίς ο ίδιος να έχει καμία απολύτως υπαιτιότητα. Αυτό είναι τραγωδία σκέτη για τον νομικό μας πολιτισμό. Έχει επισημανθεί εδώ και καιρό. Έχει δεσμευτεί προς τη μήνυ του Υπουργείου Δικαιοσύνης και ο κ. Αθανασίου, ο οποίος και λόγω της πρώτερης ιδιότητάς του έχει ιδιαίτερη ευαισθησία στο θέμα αυτό. Αυτό δεν έπρεπε να λυθεί όμως άμεσα, κύριε καθηγητά? Δηλαδή τη στιγμή που το αντιλαμβάνεται και ο ίδιος ο Υπουργός. Δηλαδή κάτι τέτοιο, έστω και μια τροπολογία με κάτι, θα μπορούσε να λυθεί. Το ίδιο πιστεύω και εγώ, και αν δεν το έκανα είναι γιατί κάποιοι θα μπορούσαν να πούν, γιατί ήταν πολύ απλό να καταθέσω μια τροπολογία, την οποία άλλωστε έχω ετοιμάσει και την έχω δώσει στον κύριο Υπουργό Δικαιοσύνης εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αλλά ίσως κάποιοι να ερμήνευαν μια τέτοια κίνησή μου σαν μια κίνηση προσωπικής προβολής. Δεν το επιδίωξα ποτέ. Επισήμανα το θέμα, όπως σωστά είπατε, ήδη από τον Νοέμβριο και μάλιστα στο πιο επίσημο φόρουμ που θα μπορούσα να το κάνω, επειδή είχα κληθεί ως ομιλητής στην Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, παρόντος του Υπουργού Δικαιοσύνης, παρούς της κυρίας Εισαγγελέως του Αριού Πάγου, της κυρίας Γκουτζαμάνη. Και ευτυχώς μέχρι σήμερα τα δικαστήρια ή τα περισσότερα από αυτά, όταν βρίσκονται αντιμέτωπα με τέτοιες καταστάσεις, είτε αναβάλουν τις υποθέσεις
για να μην δικάσουν ανθρώπους με αντισυνταγματικές διατάξεις, ή υπάρχουν και περιπτώσεις, όπως παραδείγματος χάρη πρόσφατο τριμερές πλημμύριο δικαίου Κατερίνης, που ευθέως είπε ότι παραπέμπω σε τακτική δικάσιμο τον άνθρωπο, δεν ακολουθώ την αυτόφορη διαδικασία, διότι θεωρώ τη σχετική διάταξη αντισυνταγματική. Θέλω να πω δηλαδή ότι εν πάση περιπτώσει είναι χρέος της πολιτείας να το κάνει. Και θέλω να πω επίσης, δεν είμαι εδώ για να δίνω συμβουλές στα δικαστήρια, άλλοι μόνο δεν το έκανα ποτέ και δεν το κάνω και τώρα. Λέω όμως ότι ήδη οι πρακτικοί που ακολουθούν πολλά δικαστήρια ότι δεν την εφαρμόζουν τη διάταξη αυτή για τους ανθρώπους εκείνους που έχουν αντικειμενική αδυναμία πληρωμής. Αυτό είναι σωστό, είναι μια σωστή τακτική της δικαιοσύνης, γιατί ο δικαστής πριν απ' όλα πρέπει να είναι δίκαιος δικαστής και δικαστής ο οποίος δικάζει με βάση το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα, κύριε Κασιμάρη, απαγορεύει τέτοιου είδους συλλήψεις, απαγορεύει τέτοιου είδους ποινικοποίηση συμπεριφοράς πολιτών. Γιατί για σκεφτείτε τον πολίτη, ο οποίος είναι φτωχός χωρίς δική του υπαιτιότητα, να μπαίνει στον κορυδαλό και να συναγελάζεται με όλους εκείνους οι οποίοι βρίσκονται μέσα και οι οποίοι είναι εγκληματίες πολλές φορές στον υπέρτατο βαθμό. Δηλαδή τον βάζεις αυτόν τον φτωχό άνθρωπο που δεν ευθύνεται για το ότι δεν μπορεί να πληρώσει, τον βάζει για να τον σοφρονίζεις. Δηλαδή τι νόημα έχει η ποινή στην περίπτωση αυτή? Η ποινή υπάρχει στον χώρο του ποινικού δικαίου για να σοφρονίσεις κάποιον ο οποίος έχει κάνει μια πράξη με ιδιαίτερη απαξία, κοινωνική και ηθική απαξία. Ποια είναι η ηθική απαξία της πράξης του ανθρώπου, ο οποίος κατέστη φτωχός χωρίς δική του υπαιτιότητα και χρωστάει? Αυτό το πράγμα δεν αντιλαμβάνονται ότι εν πάση περιπτώσει μέσα δηλαδή εξηγείται τον καθέναν όταν το βλέπει μπροστά του. Εκτός αν υπάρχει δόλος, κύριε Παυλόπουλε. Δεν το συζητώ. Αυτό ήταν πολύ απλό, γι' αυτό σας είπα. Δηλαδή, σας λέω πολύ απλά, η ρύθμιση είναι τόσο απλή όσο σας λέω τώρα. Ότι δηλαδή είναι έγκλημα σε βαθμό πλημελήματος και κατ' εξαίρεση σε βαθμό κακουργήματος το χρέος προς το δημόσιο και τα νομικά πρόσωπα του ευρύτερου δημόσιου τομέα, μόνον όταν η μη καταβολή της οφειλής στο χρονικό διάστημα το οποίο έχει τάξει ο νόμος οφείλεται σε δόλο ή βαριά αμέλεια. Τόσο απλά. Έχει ενδιαφέρον αυτό και έχει ενδιαφέρον περισσότερο, κύριε καθηγητά, και η κοινωνική οπτική με την οποία προσεγγίζεται το θέμα, και φαντάζομαι θα βρει και από τους συγκυβερνώντες από το ΠΑΣΟΚ συμμάχους αυτή η θέση δική σας. Έτσι, ήδη σας είπα και πάλι ότι ο Υπουργός Δικαιοσύνης έχει δεσμευτεί. Υπάρχει επιτροπή του ποινικού κώδικα η οποία θα θέτει τις τροποποιήσεις του ποινικού κώδικα. Και εκεί ακριβώς είπε ο ίδιος ο κ. Θανασιού θα υπάρξει διάταξη με τη μορφή που σας περιέγραψα προηγουμένως. Αυτή η πολύ σοβαρή αριθμία να λυθεί, αλλά το άλλο, κύριε καθηγητά, με το παράθυρο για τα αυθαίρετα στον Αιγιαλό, που σήμερα το βλέπουμε πρωτοσέλιδο σε όλες τις εφημερίδες, θα σκεφτεί και ο μέσος πολίτης, αυτός που λέτε ο απλός πολίτης, ο οποίος βλέπει την καταιγίδα όλων αυτών των οποίων βιώνει, ότι ο άλλος, ο καταπατητής, εκείνος που καταπάτησε τον Αιγιαλό ή το Ρέμα ή οτιδήποτε άλλο και έκτισε παράνομα και έκανε υπόγεια και αυτά και παρενέβη τον νόμο και δεν πλήρωσε βέβαια τα οφειλόμενα, εκείνος δικαιώνεται τώρα, και επειδή το κράτος χρειάζεται χρήματα, χρειάζεται λεφτά σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, νομιμοποιείται εκείνος, και ο άλλος που πλήρωσε τους πάντες και ήταν νόμιμος και πήρε τα χαρτιά με νόμιμο τρόπο βρίσκεται σε δυσχερή θέση. Δεν έχουν το ίδιο σημείο εκκίνησης. Πέραν του ότι έχετε δίκιο σε αυτό που μου λέτε, θέλω να τονίσω και κάτι άλλο. Σε όλους εκείνους οι οποίοι φέρουν και ψηφίζουν τέτοιες ρυθμίσεις. Είναι γνωστό ότι το Συμβούλιο Επικρατείας όλες αυτές τις διατάξεις έχει κάνει κατά καιρούς αντισυνταγματικές. Όπως συνέβη και πρόσφατα άλλωστε. Ναι. Υπ' αυτές τις συνθήκες αντιλαμβάνεται κανείς ότι τέτοιες διατάξεις, πέρα από τα αποτελέσματα που έχουν αυτά που είπατε, δηλαδή ότι υπάρχει αυτή η διάκριση και δημιουργεί τα προβλήματα, είναι και αναποτελεσματικές σε ό,τι αφορά τα ένομα αποτελέσματα της διατάξης, γιατί θα έρθει το Συμβουλίο Επικρατείας κάποια στιγμή, θα τις κηρύξει αντισυνταγματικές και θα γυρίσουν πάλι από εκεί που ξεκινήσαμε. Δηλαδή πολύ κακό για το τίποτα. Πρόσφατα διαβάσαμε και μια συνέντευξή σας, κύριε Παυλόπουλε, σχετικά με το αν θα δεχόσασταν ή όχι να αναλάβετε έναν υπουργικό θόκο, εάν θα αναλαμβάνατε ένα μνημονιακό υπουργείο, ή πώς βλέπετε τέλος πάντων ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Η στάση σας πραγματικά μας προξενεί σε έκπληξη, και ευχάριστη έκπληξη θα έλεγα, γιατί θέλουμε από τους πολιτικούς τέτοιου είδους απαντήσεις. Με συγχωρείτε, είπα το αυτονόητο. Πρώτα απ' όλα δεν μου έγινε ποτέ καμιά πρόταση, και ορθώς, γιατί ο ρόλος ενός πρωθυπουργού είναι να ανανεώνει την ομάδα η οποία κυβερνάει τον τόπο. Δεν κατέχει κανείς την εξαποκαλύψουσα αλήθεια, ούτε έχει το προνόμιο πάντοτε να είναι υπουργός. Και με τα δεδομένα της πολιτικής μας ζωής υπήρξα πολλά χρόνια υπουργός. Περισσότερα από όσοι ενδεχομένως αναλογούν σε άλλους και ενδεχομένως καλύτερους και από μένα. Άρα λοιπόν ορθώς ο πρωθυπουργός επέλεξε την ανανέωση και επομένως δεν μου έγινε καμία πρόταση. Δηλαδή θέλω να τονίσω κάτι, ότι είναι πολύ σωστή η τακτική του πρωθυπουργού. Τώρα, σε ό,τι με αφορά,
υπάρχουν πράγματα τα οποία εγώ δεν θα μπορούσα να τα χειριστώ. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι είναι αποτελεσματικότεροι μου σε αυτά τα ζητήματα. Δηλαδή, αυτό έχει σημασία που λέτε. Αυτό ακριβώς σημαίνει ότι υπάρχουν ζητήματα και θέματα και υπουργεία τα οποία εσείς δεν θα μπορούσατε να τα χειριστείτε. Είναι θέματα υπουργείου, είναι θέματα πολιτικής. Στην παρούσα φάση δεν θα μπορούσατε να τα χειριστείτε. Για πείτε μας γι' αυτό, κύριε Υπουργέ. Κοιτάξτε, όταν υπάρχουν πράγματα τα οποία, το τονίζω, δεν τα κάνει με δική της πρωτοβουλία η κυβέρνηση. Είναι μνημονιακές υποχρεώσεις που μας έχουν δυστυχώς επιβληθεί. Έχω τονίσει, κύριε Κασιμάτη, ότι αυτή η κυβέρνηση έχει κληρονομήσει υποχρεώσεις και βάρη από τις κυβερνήσεις Παπανδρέου και Παπαδήμου που ήταν δεδομένα. Αυτά που είχαμε τονίσει ήδη από την εποχή εκείνη όταν είμαστε αντιπολίτευση, ότι δεν συνάδουν όχι μόνο προς το Σύνταγμα αλλά και προς το Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Αυτά τα είχαμε πει από τότε. Βεβαίως, κακή τη μοίρα, η χώρα δεσμεύτηκε. Υπάρχει αυτή η νοοτροπία επίσης των δανειστών, οι οποίοι δεν θέλουν να αντιληφθούν ότι το Σύνταγμα είναι ο υπέρτατος νόμος, τον οποίο οφείλουμε να σεβόμαστε όλοι. Και έχουν επιβάλει στην Ελλάδα πολιτικές, τις βλέπουμε άλλωστε και από πρόσφατες αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, οι οποίες έρχονται σε αντίθεση με το Σύνταγμα. Εγώ και λόγω της ιδιότητας την οποία έχω, δεν θα μπορούσα να χειριστώ τέτοια ζητήματα, δεν θα μπορούσα παραδείγματος χάρη να αποδεχτώ ορισμένα τέτοια θέματα και βεβαίως θα δημιουργούσα προβλήματα σε μια κυβέρνηση η οποία βολοδέρνει αυτή τη στιγμή να μας βγάλει από τον εφιάλτη που μας οδήγησε η κυβέρνηση Παπανδρέου και Παπαδήμου και τα καταφέρνει. Λέω λοιπόν το απλό και το αυτονόητο, πέραν του ότι καλά κάνει ο Πρωθυπουργός και ανανεώνει την ομάδα την κυβερνητική και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν φρέσκα μυαλά για να κάνουν τη δουλειά τους, εγώ λόγω ακριβώς και των δεσμεύσεων που έχω με την ακαδημαϊκή μου ιδιότητα δεν θα ήμουν το κατάλληλο πρόσωπο για να μπορέσω να ασκήσω αυτού του είδους την πολιτική. Αλλά επειδή ερμηνεύετε και τον νόμο καλύτερα από πολλούς άλλους, γιατί είστε και καθηγητής του νομικού δικαίου, θα μπορούσατε σε όλα αυτά τα ζητήματα να πείτε πρώτος όχι, δηλαδή να συγκρουστείτε με αυτά και να δημιουργήσετε τις αλυσιδωτές αντιδράσεις και εκρήξεις μέσα στην κυβέρνηση, κάτι που δεν το θέλετε. Μα το ζήτημα είναι κανείς πως βοηθάει την κυβέρνηση να φέρει σε πέρα στην αποστολή της, όχι να της δημιουργεί προσκόμματα. Με αυτή την έννοια θεωρώ ότι είναι πολύ πιο χρήσιμη η παρουσία μου ως βουλευτή, ο οποίος λέει την άποψή του, εκφράζει τις απόψεις του στην περίπτωση αυτή και οι κυβερνώντες έχουν τη δυνατότητα να την ακούσουν, να μην ακούσουν και να επιλέξουν. Θεωρώ λοιπόν υπ' αυτές τις συνθήκες πολύ χρησιμότερη την παρουσία μου ως απλού βουλευτή. Το τονίζω δε, ορθότατο Πρωθυπουργός βασίζεται σε νέους ανθρώπους. Να δούμε στο τέλος και την αισιόδοξη ματιά του Προκόπη Παυλόπουλου, τώρα πια που υποτίθεται το καράβι άλλαξε ρότα, που μπήκαμε σε μια άλλη διαδρομή, που έχουμε σταθεροποιηθεί και περιμένουμε να δούμε την οδό της ανάπτυξης. Τι είναι εκείνο που το θεωρείτε πολύ σημαντικό? Φαντάζομαι ένα από αυτά θα είναι και εκείνο που δεν προλάβατε και εσείς να ολοκληρώσετε ως Υπουργός, το θέμα της γραφειοκρατίας και του θηρίου της γραφειοκρατίας, που θυμάμαι που είχατε σχεδιάσει και λέγατε ότι αν είχε παραταθεί η θητεία της κυβέρνησης Καραμανλή τότε θα μπορούσατε, για παράδειγμα, να μπαίνει από ένα Υπουργείο ένας επιχειρηματίας, να καταθέτει τα χαρτιά του και μετά από λίγες ώρες να βγαίνει από το ίδιο Υπουργείο, από την έξοδο και να κρατά την αδειοδότηση για την επιχείρησή του. Κύριε Κασιμάτη, σας ευχαριστώ που μου κάνετε αυτή την ερώτηση. Γιατί σε αυτόν τον τόπο πολλές φορές, και όχι βεβαίως γιατί γίνεται με αγαθή πρόθεση, υπάρχουν αρκετές δυνάμεις που θέλουν να ξεχνούν ορισμένα πράγματα από το παρελθόν. Η κυβέρνηση Καραμανλή και με μένα υπουργό την εποχή εκείνη είχε πάρει μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένα κομμάτι από το ΕΣΠΑ, περίπου 632 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία αποτελούσαν το πρόγραμμα διοικητική μεταρρύθμιση. Είναι ένα πρόγραμμα με σύμβουλο τον ΟΣΑ την εποχή εκείνη, όπου ήταν να κάνει όλα αυτά που γίνονται υπό τη δαμόκλειο σπάθη των δανειστών σήμερα. Δηλαδή αυτά που δεν κοστίζουν τίποτα, αλλά είναι διοικητικές μεταρρυθμίσεις οι οποίες έπρεπε να γίνουν. Αυτές είχαν προγραμματιστεί μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Παραδόθηκε στον κύριο Ραγκούση το πρόγραμμα διοικητική μεταρρύθμιση ολοκληρωμένο. Δεν είχα κάνει τις προκηρύξεις των έργων γιατί ήταν παραμονές εκλογών και κάποιος θα νόμιζε ότι ήθελα να κλείσω υποθέσεις με αυτόν τον τρόπο. Το παραδόθηκε έτοιμο του κύριου Ραγκούση. Ξέρετε ότι ναυάγησε στην κυριολεξία όλο αυτό το πρόγραμμα. Και κάνουμε εντάχει και υπό τις γνωστές συνθήκες μεταρρυθμίσεις που θα μπορούσαν να είχαν ξεκινήσει ήδη από το 9 έτοιμες. Αυτά τα ξέρει και ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Χατζηδάκης, τα γνωρίζουν. Ιδίως ο κύριος Χατζηδάκης ήταν υπουργός ανάπτυξης την εποχή εκείνη που πήραμε το πρόγραμμα την εποχή του Καραμανλή. Ο κύριος Ζαγκούς και οι κυβερνήσεις Παπανδρέου Παπαδήμου το εγκατέλειψαν. 632 εκατομμύρια ευρώ κοινοτικοί πόροι για να καταπολεμήσουμε την γραφειοκρατία και να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις. Μάλιστα θυμίζω ότι το Μάιο του 2009 είχαμε με πολύ κόστος, αφού είχαμε τελειώσει τη μεταρρύθμιση που αφορούσε τη σύμπτυξη των ασφαλιστικών ταμείων, είχαμε δώσει μια λίστα με 259 νομικά πρόσωπα και υπηρεσίες προς συγχώνευση.
Ποιος αντόναρος εκπρόσωπος της κυβέρνησης την εποχή εκείνη, ύστερα από μια κυβερνητική επιτροπή, είχε δώσει στη δημοσιότητα όλη αυτή τη λίστα. Αυτά είχαν ξεκινήσει. Θυμώνται όλοι ότι η μεταρρύθμιση, μόνο και μόνο το ότι παίρνεις 116 ασφαλιστικά ταμεία και τα κάνεις 14, τι σήμαινε την εποχή εκείνη και με τι κόστος και με τι προβλήματα με τον κύριο Παπανδρέου και τον κύριο Ραγκούση στους δρόμους έξω από την πλατεία Συντάγματος. Τα ξεχάσαν. Λοιπόν, τα θυμόμαστε όπως θυμόμαστε. Δεν θέλουν κάποιοι να θυμώνται, γιατί κάθονται και σου λέει τι έκανε η κυβέρνηση Καραμαλή. Δεν θυμώνται ότι δεν είναι μόνο η καταστροφή του τόπου σε ό,τι αφορά την είσοδό μας στα μνημόνια υπ' αυτές τις συνθήκες από τις κυβερνήσεις Παπανδρέου, αλλά είναι και το γεγονός ότι ό,τι θετικό την εποχή εκείνη είχε προγραμματιστεί και δρομολογηθεί από την κυβέρνηση Καραμαλή εγκαταλείφθηκε. Κάποιους δεν τους βολεύει να τα θυμούνται αυτά. Και φυσικά δεν εννοώ την κυβέρνηση, εννοώ όλους εκείνους οι οποίοι συνέδραμαν σε όλη εκείνη την προσπάθεια της πτώσης της κυβέρνησης Καραμαλή. Ναι. Στο αμέσως επόμενο διάστημα. Όπως θυμόμαστε βέβαια και τις μεγάλες επιτυχίες που είχατε για λογαριασμό της χώρας μας με τους υπευθύνους της Frontex και με τους αρμόδιους υπουργούς, με τους οποίους απονιωνόταν από τις φρεγάτες νομίζω το ελικόπτερο της Frontex μαζί με εσάς και με τους συναρμόδιους υπουργούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επιθεωρώντας την ακτογραμμή και βέβαια την τεράστια ευθύνη που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση απέναντι στο να φρουρήσει τα σύνορα της Ευρώπης πια, όχι μόνο της Ελλάδος. Όπως το λέτε κύριε Κασιματή, κάποιοι επίσης θέλουν να ξεχνούν ότι μια βασική παράμετρος της πολιτικής της κυβέρνησης Καραμαλή την εποχή εκείνη είναι ότι κατάφερε και έπεισε την Ευρώπη να θεσπιστεί το Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο, όπου ήταν η κοινή και είναι η κοινή ευρωπαϊκή πολιτική σε ό,τι αφορά την καταπολέμηση της παράνομης μετανάστευσης. Εκεί μέσα λοιπόν στην παράγραφο 3 υπάρχει η διάταξη η οποία λέει ότι τα εξωτερικά σύνορα της Ευρώπης είναι τα σύνορα των κρατών μελών όπως ορίζονται κυριάρχως από αυτά. Μέσα από αυτή τη διάταξη τον Οκτώβριο του 2008 έληξε το θέμα των γκρίζων ζωνών όπως είχαν δυστυχώς διαμορφωθεί από τις πολιτικές των κυβερνήσεων Σιμίτ. Έληξε λοιπόν αυτό και από τότε δεν ξανακούσαμε για γκρίζες ζώνες, αλλά δεν θέλουν κάποιοι να το θυμούνται, όπως επίσης ξεχνούν ότι τα πρώτα χρήματα, αυτά τα 250 εκατομμύρια ευρώ για τη μεταναστευτική πολιτική δόθηκαν την άνοιξη του 2009, λίγους μήνες μετά το Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο, με την επίσκεψη του Ζακ Μπαρό τότε Επιτρόπου για την μετανάστευση και για τη μετανάστευση στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα. Πήγαμε μαζί από τη Σάμο μέχρι το ακραίο όριο του Εύρου, είδε ποια ήταν η κατάσταση την εποχή εκείνη και βεβαίως από τότε άρχισε η συνδρομή της Ευρώπης μαζί με το Frontex που ο νότιος βραχιονάς εγκαταστάθηκε στον Πειραιά την εποχή εκείνη. Όλα αυτά πότε έγιναν? Έγιναν την εποχή εκείνη. Μπορεί να μου πει κανείς τι συνεχίστηκε από αυτά την περίοδο των κυβερνήσεων Παπανδρέου, παραδείγματος χάρη από τον κύριο Χρυσοχοΐδη, υπουργό δημόσιας τάξης την εποχή εκείνη? Κύριε καθηγητά, μια προσωπική ερώτηση. Με όλα αυτά, με όλο αυτό το μέσα στο μπλέντερ της πολιτικής περιπέτειας, με τα υπουργεία, με τα θέματα της καθημερινότητας, με τις μάχες που δώσατε, δεν σας νοιάζει τώρα πια να ασχοληθείτε ως πολιτικός, ως υπουργός και με τα θέματα πολιτισμού? Νομίζω επειδή έχετε μια ακαδημαϊκή πορεία και ως καθηγητής, αλλά νομίζω ότι και σε αυτό το πόστο έλεγαν πολλές φορές στην κυβέρνηση Καραμαλή ότι ο Παυλόπουλος είναι ο υπουργός μπαλαντέρ. Μπορεί δηλαδή να τοποθετηθεί σε οποιαδήποτε θέση και να επιφέρει αποτελέσματα. Θα έχει ενδιαφέρον για σας κάτι τέτοιο? Όχι. Σας το λέω ευθέως. Υπάρχουν καλύτεροι από μένα, νέοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν φρέσκες ιδέες και ας ασχοληθούν με αυτά. Θα ήθελα πραγματικά στο λίγο χρόνο που μου μένει πια μέχρι να με καταλάβει και εμένα το όριο ηλικίας στο Πανεπιστήμιο να αφιερωθώ στη δουλειά μου και να ολοκληρώσω μια δουλειά η οποία έμεινε αρκετά πίσω, είναι η αλήθεια, και προσπαθώ ιδίως μέσα από το μεταπτυχιακό τμήμα να την επαναφέρω και να την επαναλάβω έτσι ώστε τουλάχιστον αυτά που θα μπορούσα να αφήσω στο Πανεπιστήμιο να τα αφήσω. Το θεωρώ εξαιρετικά χρήσιμο και αυτό το πράγμα και τονίζω δεν έχω φιλοδοξίες κυβερνητικές διότι δόξα να έχει ο Θεός, οφείλω να πω ότι και η πολιτική ζωή και η θεία πρόνοια γενικότερα μου έδωσαν πολύ περισσότερες δυνατότητες από όσους έδωσαν σε άλλους ανθρώπους που σας είπα ενδεχομένως ήταν και ικανότεροι από μένα. Δεν μπορούμε παρά να αποχαιρετήσουμε όχι τον Υπουργό Πολιτισμού αλλά τον πολιτισμό του Υπουργού. Ευχαριστώ πολύ κύριε Κασιμάτη. Να είστε καλά, γεια σας.